κορίτσι μου? Αμαλία. Τι είπε? Αμαλία. Την έχουμε γνωρίσει ως ηθοποιό, να πρωταγωνιστεί σε αγαπημένες σειρές της μικρής οθόνης. Ως μοντέλο, να φωτογραφίζεται για γνωστές εταιρείες ρούχων. Την έχουμε δει να παρουσιάζει εκπομπές στην τηλεόραση, να χορεύει και να τραγουδάει κομμάτια που πολύ γρήγορα έγιναν επιτυχίες. Αυτή τη φορά θα τη δούμε σε ένα νέο ρόλο, αποκλειστικά για τα γυρίσματα. Η Ζέτα Μακρυπούλια αναλαμβάνει ρόλο περιηγητή σε ένα χωριό της Ετωλοακαρνανίας που γνωρίζει καλά, την Ποταμούλα. Βρίσκεται λίγο μετά το Αγρίνιο, στο δρόμο που οδηγεί προς Καρπενήσι. Ένα χωριό απλωμένο, χωρίς κάποιο ιδιαίτερο κέντρο ή κάποιο εξαιρετικό αξιοθέατο. Όμως κατέχει πρωταγωνιστικό ρόλο στην καρδιά της Ζέτας Μακρυπούλια, αφού από εδώ κατάγονται οι γονείς της και μαζί με τα αδέλφια της έχει περάσει μερικές από τις πιο όμορφες στιγμές των παιδικών της χρόνων. Εδώ είναι το ησυχαστήριο. Αυτό το σπίτι το αγαπώ πάρα πολύ. Είναι το σπίτι της μαμάς. Από εδώ είναι η μαμά, έχει γεννηθεί η μαμά εδώ. Μ' αρέσει γιατί είναι έτσι, έχει μια πανοραμική θέα. Είναι ψηλά, είναι μόνο το απομονωμένο. Θυμάμαι πως ήταν παλιά το σπίτι που είναι όλο παλιό πέρα από ένα κομμάτι εδώ. Θυμάμαι που η τουαλέτα στα σπίτια εδώ του χωριού είναι μακριά, δεν είναι μέσα στο σπίτι, ενσωματωμένη. Είναι πας, βόλτα. Καλά το βράδυ. Τόσο μακριά. Πας λίγο τη βόλτα σου προς τη φύση, δεν είναι μαζί με το. Τώρα πια την έχουμε φέρει εδώ. Τι να πρώτο θυμηθώ τώρα από εδώ. Ένα από τα δώρα που σου προσφέρει η επαρχία είναι ότι απολαμβάνεις όλες τις εποχές έτσι ακριβώς όπως είναι. Φθινόπορο, άνοιξη, χειμώνας, καλοκαίρι έχουν το δικό τους χρώμα, τη δική τους γεύση. Να υποθέσω ότι δεν είχες αφήσει δέντρο για δέντρο που να μην είχες κρεφαλώσει. Ναι, κάπως έτσι. Εδώ ήταν η κρυψώνα μου, να σου πω την αλήθεια. Τώρα το θυμήθηκα που ήρθαμε κι εγώ, τώρα μου έρχονται μνήμες σιγά σιγά. Για κάποιο λόγο που δεν το γνωρίζω, ερχόμουν εδώ και δεν έλεγα στην μητέρα μου ότι είμαι εδώ. Δεν είχα και κανένα μυστικό κάτι, αλλά εδώ μου άρεσε πάρα πολύ. Καταρχήν, όπως βλέπεις, έχουμε κι άλλο ένα ποταμάκι εδώ, εξού και ποταμούλα. Υπάρχουν ποτάμια στο χωριό. Αλλά με εντυπωσίαζαν πάρα πολύ τα πλατάνια. Πάρα πολύ όταν ήμουν μικρή, που είναι τόσο ψηλά δέντρα. Μου άρεσε πως έμπαινε ο ήλιος και οι ακτίνες και περνούσαν μέσα από τα φύλλα. Και ερχόμουν και καθόμουν εδώ κάτω στις πέτρες, άκουγα το νεράκι και έβλεπα τον ήλιο. Ερχόμουν με τη φίλη μου την Ελευθερία και την αδελφή της τη Μαρία. Και μιλάγαμε, παίζαμε, φέραμε τα κουζινικά μας, ξέρεις. Κάναμε διάφορες ιστορίες. Καλώς ήρθατε. Καρδούλα μου. Ψικούλα μου. Τι κάνεις, γιαγιά μου? Η γιαγιά της Ζέτας ζει μόνιμα στο χωριό και τη βάφτισαν αγορούλα για να γεννήσει αγόρι, όπως μας είπε. Το κόλπο λοιπόν έπιασε και έτσι έκανε τον πατέρα της Ζέτας. Φυσιογνωμία μοναδική η γιαγιά και με πολύ χιούμορ. Η Ζέτα έρχεται τώρα. Ήρθε, θα το ήρθε. Ήρθα το Πάσχα, έρχομαι και εγώ τώρα. Ήρθε στη γιορτή του παιδιού, τον αδερφό της. Ήρθε ναι. στο της Παναγίας. Ήρθα. Του γιόρτασαμε εδώ φέτο μαζί με την Παναγιώτα. Παναγιώτα τι κάνει καλά. Γελάτα Να σας πω τι θυμάστε, μικρούλα. Έχετε να μας πείτε καμιά ιστορία που ήταν η Ζέτα μικρούλα? Έκανε ζημιές, ήταν καλό κορίτσι? Πολύ καλό κορίτσι, πάκο κορίτσι, λεβέντεσα. Μου άρεσε πολύ γιατί είχα τρομερή ελευθερία. Η μητέρα μου δεν φοβόταν, έβγαινα έξω μέχρι το βράδυ, έπαιζα παντού. Έχει πάρα πολύ φύση, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Και μου άρεσαν και οι ασχολίες του χωριού. Δηλαδή η γιαγιά μου πήγαινε 2 φορές την ημέρα, ας πούμε. Είχε πρόβατα, κατσίκες και πήγαινε για να τα φροντίζει, να τα ταΐζει, να τα βγάζει έξω, να τα βάζει πάλι μέσα και αυτά. Αυτό ήταν το αγαπημένο μου εμένα. Πώς αισθάνεστε τώρα που βλέπετε τη Ζέτα στην τηλεόραση και κάνει τόση επιτυχία? Πάρα πολύ καλά. Όχι εγώ, όλη η κοινότητά μου.
να αγαπάει. Ναι. Μετά το σπίτι της γιαγιάς, η Ζέτα μας οδηγεί στο γεφυράκι που έπαιζε μικρή. Βέβαια, όλοι οι χώροι φαντάζουν διαφορετικοί όταν είσαι παιδί και αλλιώς τους βλέπεις όταν μεγαλώνεις. Πόσες φορές έχεις τρέξει αυτό το γεφυράκι? Όχι, άπειρες φορές. Εν τω μεταξύ, ξέρεις, επειδή έχω να έρθω πολλά χρόνια εδώ σε αυτό το γεφυράκι πια, το θυμάμαι πολύ διαφορετικά. Ήμουνα κι εγώ πιο μικρή. Πάντα ήταν ο φόβος του τρόμου σε αυτό το γεφυράκι, γιατί όπως βλέπεις είναι λίγο έτοιμο όρο. Εγώ σας κουνάω. Ερχόμουν, το περνούσα, μαζεύομασταν όλα τα παιδιά του χωριού. Και από εδώ μετά ανεβαίναμε στα βουνά. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και το ρέμα από κάτω. Το νερό, έχει πολλά νερά το χωριό. Από βουνά που έρχονται, από Καρπενής, από τον Κορσό ακόμη. Και θυμάμαι ότι ερχόμασταν, βγάζαμε τα παπούτσια μας, ανεβάζαμε τα παντελόνια μέχρι το γόνατο και πηγαίναμε όπου πάει το ρέμα. Πηγαίναμε να δούμε πού πάει το ρέμα, πού θα μας βγάλει. Όλα τα βουνά τα έχω κατέβει με τους αγκώνες, με το... σαν παιδί. Σειρά έχει μια παρτίδα τάβλη στο Σκορπιό, την πρώτη καφετέρια του χωριού, και λίγη κούνια στην παιδική χαρά που βρίσκεται ακριβώς από πίσω. Θέλω να μου πεις λίγο για την τηλεοπτική Αμαλία, ή μάλλον την τηλεοπτική Αμαλία. Αμαλία. Όπου ο ιδιωματισμός αυτός μέσα από σένα απενοχοποιήθηκε κατά κάποιο τρόπο και έγινε κάτι πολύ γλυκό, έγινε μόδα. Ναι, Τι κάνεις, Σπύρο? Αμαλία. Τον εγκατέλειψα. Ποιον? Το Βαγγέλη που έχει το βουλκανίζατε. Εδώ δεν έχουν τόσο το λί και το νι. Το έχουνε και εδώ. Απλά έχουν γενικότερα μια πιο βαριά επαρχιακή προφορά. Ανάμεσα σε αυτή που και που φεύγει και κανένα νι και κανένα λί. Είχαμε ξεκινήσει σαν αστείο με τον Γιώργο στο Σεσουάρ που πεθαίνει μια κυρία που λέγεται Αμαλία. Και θυμάμαι ότι του είχα πει μια φορά, φαντάζεσαι να βγω και να σου πω η Αμαλία είναι νεκρή. Εκείνος το κράτησε αυτό και το έκανε ρόλο. Ναι, όντως απενεχοποιήθηκε νομίζω λίγο όλο αυτό μέσα από τον τρόπο που το παρουσίασε ο Γιώργος. Πώς το αντιμετώπισαν εδώ? Εδώ τους άρεσε πάρα πολύ. Γενικά τους άρεσε το σύριαλ πάρα πολύ. Εγώ κινητό έχω, τα τηλέφωνα των παιδιών δεν έχω. Γιατί έχασα την παλιά μου συσκευή και μαζί με αυτή και όλα τα νούμερα που είχα περασμένα. Και τα 5, ναι. 2 λόγια θέλω για τους 4. Για τους 4. Απλά δεν θέλω τίποτα σημαντικό, μόνο το φινάλι να μου πεις. Τίποτα δηλαδή. Κάτι απλό. Το φινάλι δεν το ξέρω ούτε κι εγώ. Μισή ώρα έξω από το χωριό βρίσκεται το καλύτερο σημείο της περιοχής, η πανέμορφη λίμνη των Κρεμαστών. Είναι η μεγαλύτερη τεχνητή λίμνη της Ελλάδας και δημιουργήθηκε μετά την κατασκευή του φράγματος των Κρεμαστών το 1969 από τη συσσόρευση των υδάτινων όγκων των ποταμών Αχελώου, Αγραφιώτη, Ταυροπού και Τρικεριώτη. Όταν ολοκληρώθηκε η ανύψωση του φράγματος, δεκάδες χωριά, γεφύρια και εκκλησιές, σπουδαία μνημεία μιας μακραίωνης πολιτιστικής κληρονομιάς, διαγράφηκαν από το χάρτη, αφού τα νερά κάλυψαν 88.000 στρέμματα γης. Εδώ με είχε φέρει ο μπαμπάς μου όταν ήμουν μικρή, πρώτη φορά. Είχαμε σταματήσει εκεί στη γέφυρα και μου εξήγησε την ιστορία εδώ του τόπου. Και θυμάμαι ότι είχα κολλήσει, παρόλο που ήμουν πάρα πολύ μικρή, είχα κολλήσει γιατί μου έβγαζε τρομερή γαλήνη.